1, 2, 3, 4. Χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Ζιζάνιου News Καραντίνα Edition. Σήμερα έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας η κυρία Λιτό Θεοδοσίου, υπεύθυνη της κάμερας Ζιζάνιο. Γεια σας. Γεια σας και εσάς. Λοιπόν, όλο αυτό το διάστημα, το φεστιβάλ μας κρατά συντροφιά. Και αυτές τις μέρες του εγκλεισμού βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το παιδί με την κάμερα. Τι ακριβώς λοιπόν είναι το παιδί με την κάμερα? Όπως πολύ σωστά είπες, είναι ακόμα μία δράση του Φεστιβάλ Ολυμπίας. Είναι ένα διαδικτυακό κινηματογραφικό εργαστήρι που έχει ως σκοπό να βοηθήσει τα παιδιά να εκφραστούν με ένα πιο δημιουργικό τρόπο, ουσιαστικά να τα παρακινήσει να δημιουργήσουν ταινίες, πάντα όμως έχοντας ως γνώμονα την κινηματογραφική γλώσσα. Γι' αυτό εξάλλου τόσο εμείς, όσο και ένα επιτελείο από κινηματογραφιστές, συνεργάτες του Φεστιβάλ Ολυμπίας και της Κάμερας Ζιζάνιο, είναι παρόν, τόσο για να ανεβάζουν πληροφορίες και εργαλεία, όσο και να απαντούν σε όποιες απορίες. Θα θέλαμε επίσης να δώσουμε το μήνυμα στα παιδιά πως δεν χρειάζεται να διαθέτουν κάποιον επαγγελματικό εξοπλισμό για να φτιάξουν ταινίες. Μπορούν να το κάνουν και με ελάχιστα μέσα, όπως είναι ένα κινητό που σχεδόν όλοι διαθέτουν και κάποιες εφαρμογές. Γι' αυτό και στη σελίδα μας μπορούν να βρουν μία λίστα με εργαλεία, εφαρμογές που μπορούν να χρησιμοποιήσουν για αυτό το σκοπό, καθώς και βίντεο και παλαιότερες ταινίες παιδιών, ώστε να πάρουν κάποιες ιδέες και να εμπνευστούν μέσα από αυτές. Ωραία. Φέτος έχετε να γιορτάσουμε τα 20 χρόνια της κάμερας Ζιζάνιο. Υπάρχουν συμμετοχές από παιδιά και από νέους? Έχουν στείλει ταινίες? Οι αιτήσεις έχουν ανοίξει εδώ και μία εβδομάδα περίπου, τόσο για το ελληνικό τμήμα μέσω της σελίδας μας στην κάμερα Ζιζάνιο, όσο και για το ευρωπαϊκό και το διεθνές τμήμα μέσω του Film Freeway. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε αρκετές συμμετοχές από το εξωτερικό και θα θέλαμε να δούμε κάτι αντίστοιχο και στο ελληνικό τμήμα, άλλος ένας σκοπός δημιουργίας στη σελίδα στο παιδί με την κάμερα, εξάλλου. Ναι, ωραία. Βλέπουμε επίσης ότι αυτό το διάστημα πολλά κινηματογραφικά φεστιβάλ ανά τον κόσμο και στην Ελλάδα έχουν είτε ακυρωθεί είτε αναβληθεί. Τι προβλέπετε λοιπόν για την κάμερα Ζιζάνιο σε περίπτωση που δεν υπάρχει η φυσική παρουσία το Δεκέμβρη αυτό? Η αλήθεια είναι ότι εμείς έχουμε ξεκινήσει την προετοιμασία για να γιορτάσουμε όλοι μαζί την επετειακή κάμερα Ζιζάνιο με φυσική παρουσία, όπως σωστά το είπες. Από εκεί πέρα όμως, έχοντας επίγνωση της ιδιάζουσας αυτής της κατάστασης που βιώνει όλος ο κόσμος, οφείλουμε να εξετάσουμε όλες τις εναλλακτικές και γι' αυτό άλλωστε είμαστε σε επαφή με διάφορα φεστιβάλ στο εξωτερικό που αναγκάστηκαν να οργανώσουν το φεστιβάλ τους διαδικτυακά. Παρ' όλα αυτά, εμείς ευχόμαστε και ελπίζουμε να μπορέσουμε να σας υποδεχτούμε στον πύργο την πρώτη εβδομάδα του Δεκέμβρη, κάτι που κάνουμε επί 19 τώρα επισυναπτά έτη. Γιατί, όπως το λέει και ο τίτλος μας, δεν είμαστε ούτε διαγωνισμός, ούτε φεστιβάλ. Είμαστε συνάντηση νεανικής οπτικοακουστικής δημιουργίας. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να τα πούμε από κοντά αυτό το Δεκέμβρη. Και εμείς, και αυτό που θα θέλαμε να πούμε στα παιδιά, είναι ότι περιμένουμε και θέλουμε πολύ να συνεχίσουν να εκφράζονται, να εκφράζουν τις ανησυχίες και τη φαντασία τους μέσω των ταινιών τους. Πολύ σημαντικό. Ευχαριστούμε πολύ.